πρέπει να το ξεχωρίζουν, γιατί άλλο μάραθο, άλλο μαγκούτα. Να βάλουμε και λίγο μάραθο, το οποίο πηγαίνει στο φαγητό, κατάλαβες. Έχουμε μάραθο μπόλικο κάθε χρόνο, πέφτει ο σπόρος και γίνεται εδώ πέρα χαμός. Χαμός από μάραθο. Αλλά πρέπει να το ξεχωρίζουν, γιατί άλλο μάραθο, άλλο μαγκούτα. Η μαγκούτα είναι το κούνιο, το ισχυρότερο δηλητήριο. Το ξεχωρίζεις από τη μυρωδιά. Αν δεν μυρίζει, πέταξε το. Παθαίνεις κοιλιακή μαρμαργή, πεθαίνεις. Είναι αυτό που δώσα στο Σοκράτη, το κόνιο. Το ισχυρότερο δηλητήριο. Ναι. Λίγο ακόμη. Και πάμε.